Γεια σας φίλοι μου. Θα συνεχίσουμε σήμερα με τον τρίτο τρόπο μέτρησης για να φτιάξουμε ένα πουλόβερ από πάνω προς τα κάτω, και αυτός είναι ο τρόπος μετρώντας την περιφέρεια του κεφαλιού. Ο τρίτος τρόπος λοιπόν είναι μετρώντας την περιφέρεια κεφαλιού. Το σβήσα λίγο, δεν πειράζει. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο είμαστε σίγουροι ότι η πόντη που θα βάλουμε, η περίμετρος του πλεκτού μας, θα μπαίνει σίγουρα στο κεφάλι μας. Πάμε λοιπόν και μετράμε την περιφέρεια του κεφαλιού από το μέτωπο γύρω γύρω, για να δούμε πόσο είναι η περιφέρεια. Ας πούμε ότι η περιφέρεια του κεφαλιού είναι ακριβώς, που την μέτρησα εγώ, 54,5 εκατοστά. Τι κάνω τώρα? Πάω στο δείγμα μου για να μετρήσω και να βρω την πυκνότητα των πόντων στο εκατοστό. Έρχομαι λοιπόν εδώ, παίρνω και τη μεζούρα μου, τη βάζω στην καλή μεριά, έτσι, στο πρώτο β, και μετράω στο εκατοστό πόσους πόντους έχω. Άρα 1, 2 και μισό. Να το μεγαλώσω λίγο να το δούμε καλύτερα. Μετράω στο εκατοστό πόσες βελονιές έχω. 1, 1, 2, η τρίτη βελονιά πέφτει στη μέση. Άρα έχω 2,5 πόντους. Αφήνω αυτό και έρχομαι εδώ και λέω ότι στο 1 εκατοστό έχω 2,5 θηλιές. Και κάνω τον απλό πολλαπλασιασμό. Δηλαδή 54,5 εκατοστά, που είναι η περιφέρεια του κεφαλιού, επί 2,5 θηλιές, που είναι η πυκνότητα. Τι έχω? Έχω 136,25 θηλιές. Στρογγυλοποιούμε στο κοντινότερο ακέραιο αριθμό 136 θηλιές. Για να ξεκινήσω το πλεκτό μου λοιπόν, εγώ πρέπει να βάλω 136 θηλιές. Εδώ πρέπει να αποφασίσω με πόσους πόντους θα δουλέψω το ρεγκλάν. Θα είναι με 1, με 2 πόντους. Δηλαδή, αν έχουμε αυτή την περιφέρεια, αποφασίζω ότι θα δουλέψω εγώ με 2 πόντους το ρεγκλάν. 2, 2, 2 και 2. Άρα, αυτή είπαμε θα είναι 136 πόντους. Γύρω γύρω. 136 μείον 2, 4, 6, 8 πόντους, που θα είναι το ρεγλάν μου. Και αυτό μου δίνει 128 πόντους. Εγώ λοιπόν θα έχω
μια περιφέρεια τώρα, πάλι με 136 πόντους, αλλά δεν υπολογίζω πλέον το ρεγκλάν. Υπολογίζω πίσω, μπροστά και τα μανίκια. Αυτοί οι 128 πόντοι είναι δια του 3. Αυτό μας δίνει 42,67 πόντους και λέω δια του 3 γιατί είναι 42 πόντους για πίσω, 42 πόντους για μπροστά και 42 πόντους για τα μανίκια, τους οποίους τους διαιρώ δια 2. Οπότε μου δίνει 21 πόντους για τα μανίκια, για το ένα μανίκι, 21 πόντους για το άλλο μανίκι. Αυτά όμως, αν προσθέσουμε 3,42, εδώ που έχουμε βγάλει 42 επί 3, μας δίνει 126 πόντους, ενώ εμείς πρέπει να έχουμε για αυτά τα 3 κομμάτια 128 πόντους. Μας λείπουν δηλαδή 2 πόντοι. Σε κάποιες περιπτώσεις βγαίνει ακριβώς. Δεν έχουμε κόμμα κάτι για να μας μένουν πόντι. Όταν όμως περισσεύουν πόντι, τότε τους προσθέτουμε μπροστά. Εδώ 42 συν 2, 44 πόντους μπροστά. Λοιπόν, προσέξτε κάτι. Εδώ για το κάθε μανίκι 21 πόντι είναι πάρα πολύ. Γι' αυτό ο κανόνας σε αυτή τη μέτρηση λέει ότι θα αφαιρέσουμε 2 εκατοστά, όχι φιλιές, από τα 21, από τις 21 εδώ θηλιές θα αφαιρέσουμε 2 εκατοστά. Εντάξει, άρα τι κάνω, τα 2 εκατοστά είναι ίσον με 2,5 που είναι το κάθε εκατοστό, είναι 5 εκατοστά, 5 φιλιές. Το 1 εκατοστό είναι 2,5 θηλιές, άρα τα 2 εκατοστά είναι 5 θηλιές. Εάν εδώ το αποτέλεσμα δεν είναι άρτιο, τότε στρογγυλοποιούμε. Έτσι, δεν μπορεί να έχουμε 5,2 θηλιές, εδώ θα στρογγυλοποιήσουμε στον κοντινότερο ακέραιο αριθμό. Οπότε πλέον έχω 42 φιλιές πίσω, 42 συν 2, 44 φιλιές μπροστά και 21 φιλιές μείον 5 από εδώ και από εδώ, 16. Άρα έχω 16 φιλιές για το κάθε πλαϊνό. Προσέξτε κάτι. Εδώ αφαιρέσαμε τις 5 θηλιές. Αυτούς τους 5 πόντους που αφαίρεσα από το σύνολο των μανικιών τους προσθέτω μπροστά και πίσω. Τους 5 πόντους λοιπόν από εδώ στο πίσω κομμάτι, τους άλλους 5 στο μπροστινό κομμάτι. Οπότε τώρα έχω 42 και 5, 47 πόντους πίσω και 44 και 5, 49
πόντους μπροστά. Επειδή χρειάζομαι ζυγό αριθμό όταν θα πλέκω και θα κάνω τα ανοίγματα, και όταν δεν προκύπτει αυτός ο αριθμός να είναι ζυγός, να είναι 48, 46, έτσι, τότε από εδώ αφαιρώ έναν πόντο και κάνω 48 και αυτόν τον πόντο τον προσθέτω στο άλλο κομμάτι και έχω και εδώ ζυγό αριθμό 48. Άρα 48 πόντους μπροστά, 48 πόντους πίσω, 16 στα μανίκια μου. Να το καθαρογράψω. Εδώ. Έχω 128 πόντους, αφού αφαίρεσα τους δύο πόντους που θα δουλέψω το ρεγκλάν. Θα βάλω 48 πόντους πίσω, 48 πόντους μπροστά και 16 για το κάθε μανίκι. Οπότε εγώ πάω, παίρνω τις βελόνες μου και το νήμα μου πλέον για να ξεκινήσω να φτιάξω το λαιμό για το pullover από πάνω προς τα κάτω. Θα βάλω 136 πόντους για αρχή, αυτούς που βρήκα, έτσι, τους 136 πόντους, τους οποίους μετά το λάστιχο που θα κάνω θα πρέπει να τους ξεχωρίσω σε πίσω κομμάτι, μπροστινό και στα μανίκια. Οπότε εγώ τι κάνω τώρα? Πάω και βάζω 136 πόντους και ξεκινάω να κάνω το λάστιχο για το pullover. Και κοιτάξτε τώρα που έβαλα 136 πόντους. Από εδώ ξεκίνησα, έπλεξα όσες σειρές θέλω για να κάνω το λάστιχο και έχω φτάσει πλέον εδώ για να ξεκινήσω να μετρήσω για το ρεγκλάν. Τι κάνω τώρα? Λοιπόν, εγώ θα δουλέψω με δύο, όπως είπαμε, με 2 πόντους το ρεγκλάν. Άρα αυτοί οι 2 πόντοι το βάζω ενδιάμεσα, το παραμανάκι, και ξέρω ότι ένας πόντος από εδώ και ένας πόντος από εκεί είναι το ρεγκλάν. Και τώρα πάω να υπολογίσω τους 48 πόντους για την πλάτη για να φτάσω στο επόμενο ρεγκλάν. Οπότε 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48. Εδώ είναι 48, οπότε οι επόμενοι 2 πόντοι θα είναι το επόμενο ρεγκλάν. Ένας από εδώ, ένας από εκεί. Και για το μανίκι θέλω 16 πόντους. Άρα αφήνω αυτόν που είναι για το ρεγκλάν και μετράω 16. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Αυτοί οι 2 πόντοι θα είναι το ρεγκλάν του πλαϊνού με το μπροστινό. Για το μπροστινό πάλι 48 πόντους. Αφήνω τον έναν λοιπόν από εδώ και πάμε 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48. Αυτοί οι 2 πόντοι θα αντιστοιχούν στο επόμενο ρεγκλάν. Και τώρα τι μου μένουνε? Κανονικά πρέπει να μου μείνουν 16 πόντοι για το μανίκι.
αφήνω αυτόν και 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Έχω χωρίσει το πλεκτό μου στο πίσω μέρος, στα μανίκια και στο μπροστινό κομμάτι. Από εδώ και πέρα εσείς μπορείτε να κάνετε ρεγκλάν κανονικό με ένα απλό σχέδιο, κάλτσα, οτιδήποτε θέλετε. Θα ξέρετε που είναι τα ανοίγματα. Στο ζακάρ βέβαια τα ανοίγματα γίνονται ενδιάμεσα. Δεν χρειάζεται να κάνετε ρεγκλάν. Εάν θα κάνετε κάλτσα ή ένα απλό σχέδιο, τότε ακολουθείτε εδώ πέρα τις γραμμές για το ρεγκλάν. Και υπάρχει και η περίπτωση να θέλετε να κάνετε πιο ψηλό το πίσω μέρος από το μπροστινό. Δηλαδή όταν θα κλείνει το πλεκτό, εδώ είναι ίδιο. Θα είναι ίδιο. Εάν θέλετε όμως να κάνετε πιο ψηλό το πίσω μέρος από το μπροστινό, τότε θα πρέπει να δημιουργήσουμε αυτό το βλαστάρι που λέμε, κάνοντας τις κοντές σειρές. Θα το δείξουμε στο επόμενο βίντεο. Εγώ ήθελα να σας δείξω αυτούς τους 3 τρόπους, πώς ξεκινάμε και πώς υπολογίζουμε τους πόντους που πρέπει να βάλουμε για να ξεκινήσουμε ένα πουλόβερ από πάνω προς τα κάτω. Διαλέξτε όποιον τρόπο σας βολεύει εσάς για να ξεκινήσετε το δικό σας έργο. Εάν έχετε κάποια απορία μπορείτε να μου γράψετε στα σχόλια από κάτω και μέχρι το επόμενο βίντεο να είσαστε όλοι καλά. Γεια σας.